Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε για τον εκπαιδευόμενο το βασικό περιβάλλον του χαρτοφυλακίου, την επεξεργασία προφίλ και την εγγραφή σε μάθημα. Με την είσοδό μας στην πλατφόρμα, βάζοντας το username και το password μας, βρισκόμαστε στο χαρτοφυλάκιό μας. Το χαρτοφυλάκιο είναι ένας χώρος που επιτρέπει να οργανώνουμε και να παρακολουθούμε τη συμμετοχή μας στα ηλεκτρονικά μαθήματα της πλατφόρμας OpenClass. Στο πάνελ «Τα μαθήματά μου» εμφανίζεται η λίστα των μαθημάτων στα οποία είμαστε εγγεγραμμένοι. Στα μαθήματα τα οποία έχουμε γραφεί δίνονται οι εξής επιλογές: η δυνατότητα απεγγραφής με αυτό το κουμπί, η προβολή του μαθήματος και η προσθήκη στα αγαπημένα. Κάθε μάθημα διαθέτει τίτλο μαθήματος, ενώ στην επόμενη γραμμή αναγράφονται οι εκπαιδευτές του μαθήματος. Η εμφάνιση της λίστας μαθημάτων μπορεί να αλλάξει από διάταξη λίστας σε διάταξη εικονιδίων, χρησιμοποιώντας το αντίστοιχο εικονίδιο. Στο πάνελ των ανακοινώσεων εμφανίζονται οι τελευταίες ανακοινώσεις από τα μαθήματα που είμαστε εγγεγραμμένοι. Στο πάνελ των μηνυμάτων εμφανίζονται τα τελευταία μηνύματα από τα μαθήματα στα οποία έχουμε γραφεί. Ας δούμε τώρα το ημερολόγιο. Στην περιοχή αυτή εμφανίζονται ομαδοποιημένα τα γεγονότα από αντίστοιχα ημερολόγια μαθημάτων στα οποία είμαστε εγγεγραμμένοι. Τα γεγονότα αυτά ταξινομούνται με την ημερομηνία δεξιαγωγής. Κάθε ημερομηνία μπορεί να περιέχει γεγονότα από διάφορα μαθήματα. Αν κάνουμε όριστο ποντίκι πάνω από το γεγονός, εμφανίζεται ο τίτλος του μαθήματος και ο τίτλος του γεγονότος. Προκειμένου να κάνουμε αλλαγή στο προφίλ μας, πατάμε πάνω δεξιά στο προφίλ του χρήστη και μετά επιλέγουμε το προφίλ μου. Πατάμε αλλαγή προφίλ. Με αυτή την επιλογή έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε τα προσωπικά μας στοιχεία όπως το όνομά μας, το επίθετό μας, το συνθηματικό, τη διεύθυνση email ή τον αριθμό μητρώου. Για τα πεδία email, αριθμό μητρώου, τηλέφωνο και προσωπική φωτογραφία, μπορούμε να επιλέξουμε να μην εμφανίζονται στους υπόλοιπους χρήστες παρά μόνο στο διαχειριστή του μαθήματος. Να τονίσουμε ωστόσο πως τα παραπάνω στοιχεία δεν εμφανίζονται στους άλλους εκπαιδευόμενους των μαθημάτων, αλλά παρά μόνο στον εκπαιδευτή. Μπορούμε επίσης να προσθέσουμε την προσωπική μας φωτογραφία. Όταν ολοκληρώσουμε τις αλλαγές, πατάμε υποβολή. Υπόψη, οι χρήστες που χρησιμοποιούν πιστοποίηση μέσω LDAP, IMAP ή POP3 για την είσοδό τους στην πλατφόρμα δεν μπορούν να κάνουν αλλαγές στα προσωπικά τους στοιχεία. Ας δούμε τώρα πώς θα λαμβάνουμε email από τα μαθήματά μας. Στο περιβάλλον του προφίλ μπορούμε να δηλώσουμε να λαμβάνουμε email από τα μαθήματα τα οποία έχουμε γραφεί. Σε περίπτωση που επιθυμούμε να εξαιρέσουμε μερικά από τα μαθήματα, τότε χρειάζεται να οριστεί στις ειδοποιήσεις μαθημάτων. Επιλέγοντας ειδοποιήσεις μαθημάτων, μπορούμε να επιλέξουμε ποια μαθήματα θα στέλνουν ειδοποιήσεις. Τέλος, υπάρχει δυνατότητα να διαγράψουμε το λογαριασμό μας. Ωστόσο, για να διαγραφούμε, πρέπει πρώτα να απεγγραφούμε από όλα τα μαθήματα που παρακολουθούμε. Στη συνέχεια θα πατήσουμε το πλήκτρο «Διαγραφή λογαριασμού» στην οθόνη του προφίλ. Το συνθηματικό ή password αποτελεί το στοιχείο εκείνο το οποίο χρησιμοποιούμε προκειμένου να αποκτήσουμε πρόσβαση στις υπηρεσίες της πλατφόρμας OpenClass. Εάν γνωρίζουμε το συνθηματικό μας και επιθυμούμε απλά να το αλλάξουμε, τότε μπορούμε να ακολουθήσουμε τα παρακάτω βήματα. Από την οθόνη του προφίλ μας επιλέγουμε «Αλλαγή συνθηματικού». Στην επόμενη φόρμα που παρουσιάζεται, εισάγουμε αρχικά το τρέχον συνθηματικό. Έπειτα εισάγουμε το νέο συνθηματικό και μετά το ξαναεισάγουμε για επιβεβαίωση. Μόλις ολοκληρώσουμε, πατάμε υποβολή. Έχοντας ολοκληρώσει την παραπάνω διαδικασία, την επόμενη φορά που θα κάνουμε login στην πλατφόρμα OpenClass, θα πρέπει να εισάγουμε το νέο πλέον συνθηματικό. Ας δούμε τώρα πώς θα κάνουμε εγγραφή σε ένα μάθημα. Πατάμε ή πάνω στα μαθήματα ή πατάμε το πλήκτρο εγγραφή. Μεταφερόμαστε στη λίστα μαθημάτων όπου μπορούμε να επιλέξουμε τα μαθήματα που μας ενδιαφέρουν. Τα διαθέσιμα μαθήματα παρουσιάζονται σε ομάδες ανάλογα με το τμήμα με το οποίο ανήκουν. Μετά τσεκάρουμε από τη λίστα των διαθέσιμων μαθημάτων το μάθημα που θέλουμε να εγγραφούμε. Να σημειώσουμε ότι μόλις γίνει κλικ δίπλα σε κάθε μάθημα, αυτόματα βλέπετε δεξιά στον τίτλο του μαθήματος την πράσινη ένδειξη επιβεβαίωσης της εγγραφής. Για τα κλειστά μαθήματα η διαδικασία είναι διαφορετική. Είτε υπάρχει σύνδεσμος αίτηση εγγραφής στο μάθημα, είτε χρειάζεται να μας προσθέσει ο εκπαιδευτής. Με αυτή τη διαδικασία μπορούμε να διαμορφώσουμε τον προσωπικό μας κατάλογο με τα μαθήματα που παρακολουθούμε.
Τέλος, για την απεγγραφή μας από ένα μάθημα στο χαρτοφυλάκιο, πατάμε απεγγραφή στο εικονίδιο δίπλα στην καταχώρηση του μαθήματος. Για να εισέλθουμε στο μάθημα το οποίο γραφτήκαμε, απλά πατάμε στον τίτλο του.